Λοιπόν, σήμερα είναι Παρασκευή, Μεγάλη Παρασκευή. Δεν κάνει να ψαρεύουμε, αλλά απλώς ήρθαμε να δοκιμάσουμε αυτό το μαλαγωτή, να δούμε πώς δουλεύει εδώ σε αυτό το σημείο. Αυτό το σημείο, όπως βλέπετε. Και πάμε τώρα να δούμε τι έχουμε βγάλει. Αυτά εδώ, τα ψάρια. Και τα μικρά θα τα πετάξουμε μετά μέσα. Τα ψάρια τα μικρά. Άρα δουλεύει, αλλά κάνει και λίγο ζημιά στα μικρά. Όπως βλέπετε, κάνει και λίγο ζημιά στα μικρά. Όπως βλέπετε, αυτά εδώ έχουμε βγάλει για μία ώρα. Και ξαναβλέπουμε τον μαλαγωτή. Καλά είναι να βάζουμε πίσω μια 16άρα, που εγώ προτιμάω μια 13,5, και μπροστά 10 με 12. Τα γραμμάρια δεν πρέπει να τα έχουμε ποτέ μπροστά σε αυτό το μαλαγωτή, πρέπει να τα έχουμε πίσω για να μπορούμε να βγάλουμε αναλόγως τα ρεύματα που υπάρχουν. Κατά τη γνώμη τη δικιά μου, όταν έχει ρεύματα προς τα όξω, ίσως είναι καλύτερα. Αυτά έχω να πω.